Πρέπει να φαίνεται. Έλα μωρό. Θέλει να φάει σιλικόνη, άμα τη φάσεις, το μπράβο. Θα τραβάς πολλές ώρες. Μαμά, τράβα τον για να βγάλω να χεινοφοράει κανονικά την πιπίλα. Τραβάει ήδη. Πού το βλέπω εγώ τώρα όμως. Έτσι κάτω το. Α, έτσι. Ναι, έχω εγώ σχέση μεγάλα με κινητά. Έλα εδώ ρε βλάκα. Σκύλος μου. Για, φέρ' τώρα εδώ. Τζίνο. Σκύλος μου, μίλα, φέρετε και φέρετε και το χέρι σου. Έλα, πάρ' την πιπίλα σου, Τζίνο. Το σιλικόνι ο μαλάκας. Έλα εδώ. Μην τι δίνεις, Εύη, τρώει τη σιλικόνη. Τι ηλίθιος είναι αυτός. Θα ξερνάει πάλι. Yeah. Τρώει τη σιλικόνη λέμε, ο ηλίθιος. Μου φας το χέρι για την πιπίλα, Πού πήγε τώρα. Το καλά εκεί που πήγε. Φέτο εδώ, μαμά, φέτο εδώ. Α, την έκρυψε και έφυγε. Όχι, τι παίζει με αυτή. Παίζει, δεν παίζει ο μαλάκας, θέλει να φάει σιλικόνη, τόσο ηλίθιος είναι. Θέλει να φάει σιλικόνη, του έχω βάλει το φαΐ και δεν το τρώει, θα ρέψει την πείνα, άστα. Γιατί δεν τρώει. Γιατί είναι κονσέρβα. Α, Θα δει από τι θα τη φάει, μόλις κόψει λόρδες. Πήγαινε το βόλτα να του βγουν τα άντερα, να δεις θα το φάει. Και μάθε πάντα τη γιαγιά,